Και γεια σας παιδιά, Μιχάλη Γιώλα εδώ πέρα και σήμερα παίξουμε πάλι Free Fire με τον φίλο μου τον Κυριάκο. Και χθες παίξαμε λίγο, ανέβηκα λίγο Platinum 3. Πήγα και θα πάμε, βασικά θα πάω Platinum 4 και αυτός μπορεί να πάει Platinum 4. 3. Πες γεια ρε. Πες γεια. Τέλος πάντων δεν λέει γεια. Πάντα ready. Σαν παγιά το κάνει τώρα. Το πόρτο γιατί το έχεις βάλει. Καλά ακόμα δαμία. Βρεθήκαμε ζωντανή. Το πολύ να πάω το Diamond 1 σε αυτό το βίντεο, δεν ξέρω. Βάλε παίξω ρόλια. Συγγνώμη θα πρέπει να παίξει με Gold 1. Σκοτωθεί. Ωραία. Πηγαίνω με δολοφόνους. Δεν ξέρω αν μ' ακούτε. Κάποιοι πνίγονται από του φίλου μου το σπίτι. Θες να είναι ο ίδιος και ο αδερφός του. Ο αδερφός του τέλος πάντων. Τέλος πάντων, άμα ακούγεται δυνατά το παιχνίδι, ό,τι να είναι. Battle Royale. Battle in style. Let's go, baby. Nice try. Nice try, bro. Let's go. Στο Head to the τέλος, vending στο machine. τέλος. Roger. Come on, bro. Come on. Do it. Καλά μου πεθάνουμε δεν φταίω εγώ. Boy. Ναι ρε. Άσε έχει άτομα, πολλά. Φεύγω εγώ. Shut up, just come here. Καλά πέφτω εδώ στα σπιτάκια. Hot drop. Stay alert. Enemy spotted. Good job. Thanks. Μαλάκα κόκκινα. Yeah, I think I'm dead. Got a gun. Good boy. Να. I stay here. Please don't shoot me. Yeah, good boy. Πω γιατί κολλάω τώρα. Τι έπαθε, δεν κολλούσα εγώ. Μάλλον φταίει και ο στο record. Τέλος πάντων δεν πειράζει. Α, πέθανε. Πάτα το ντόπι. Δεν πέθανε ρε, ζει, δεν βλέπεις. Πάτα το... Τι κάνεις το πόφερι πάνω ρε. Παιδιά να ξέρετε με τον Νίμ μαλάκας δεν νομίζω να τέτοιο να ξαναπαίξουμε. Θα σου πω άλλη φορά εσένα. Ω! Άτομο! Ου! Τι είπαμε? Καλά, δεν πειράζει. Yeah, right. I flexed. Τέλος πάντων δεν πειράζει. Όπα. Νάτος, πάει να τον κάνει revive. Still on cooldown. 1K. Ναι. Πήγε και τον έκανε revive, αλλά ξέρω ότι θα πιάνει κι αυτός. Νομίζω. Προωθεί μια ανάποδη σωλή του Spider-Man.
Wow. Άχρηστε Spider-Man, bro. Θέλω και όλους και να το φλεξά. Δεν το πιστεύω ότι... Skill on cooldown. Κάνε με ρε. Κάτσε ρε. Τι κάτσε ρε, δίπλα είσαι. Ρε Λίδε, όταν Α, όντως. Δεν τον είδα. Good boys, yeah, this is my song. Να. Coming soon. Don't worry. Δεν ξέρω, δεν βολεύουν με κάποιο λόγο. Don't worry, son. I'm coming. Double kill. Και τώρα... Give me this. Λογικό τώρα να έρθουν όλοι. Give me this big sniper. Shit. Skill on cooldown. Δεν γεια ρε. Oh. Oh my god. Thanks. What is we have here? Oh, give me this parasol. Κάτσε εδώ, δεν νομίζω να το λούταρα καλά. Εντάξει, μου πήρες και τα 2 kills, το ξέρεις. Έλα λίγο, έλα λίγο. Ω, έχεις άτομο. Where? Δεν ξέρω. Μου είπε ότι είχες βήματα. Νάτος! Skill on cooldown. Team wipeout. Τι χέντα ήταν αυτή ρε μπρο. One shot. 4 kill. Bro, you stole my kill again! Να, it's okay. Πάμε. Yeah, δεν θα με χιλάρεις, μπράβο ρε. Πού είναι το πιστολάκι? Δεν μπορεί ρε, όταν είσαι εκτός κύκλου. Πού είναι το πιστολάκι? Πίσω είναι. Πού πίσω, εδώ? Εκεί είναι. Α, όντως, εδώ είναι. Μέση 0. Το ξέρω και τι περιμένα. Όχι, ωραία. Με το σναϊπεράκι μπορείς να με χιλάρεις. Πέφτει άτομο ρε φίλε. Το ίδιο άτομο ρε. Με τα κόκκινα. Skill on cooldown. Dominating. Ω, έλα γρήγορα. Γρήγορα. Εδώ. Από εκεί. Thanks. Δεν είναι πάλι. Δεν είναι το run. Όχι, πού είναι? Είναι εκεί πίσω καμπέρα. Μάγκες μου, εσείς το βλέπετε, εγώ δεν το βλέπω. Βγάζω αμάξι, ετοιμάσου να φύγουμε. Capturing the target arsenal. Δεν θέλω να κάτσω εδώ. Με την άλλη. Έλα εδώ άμα είναι να το πάρουμε το Arsenal. I'm coming. Bad boy. You love it? You love it? Capturing the target arsenal. Να δες εδώ. Yeah, give me my Skill on cooldown. Ah, bro, thanks. Τίποτα πω, γιατί κολλάω. Μπορώ να σε χιλάρω κι εγώ με αυτή τη δύναμη που έχω εγώ του Kane. Όχι. Δεν βλέπω. Ρε, λέει ότι είναι survivor και τι μου και είναι και γιατί. Ρε. No! Oh. Γκρόζα. Αξίζει, το παίρνω. Αυτό είναι μη 4 και sniper. Μπρο, εντάξει το sniper είναι καλό, αλλά τώρα το μπήρε ειδικά. Πάει ρε. Έχουμε εδώ το όστιμα. Έλα εδώ ρε. Ναι. Right. Καλά είμαστε. Μια χαρά. Yes, sir.
Καλά, εγώ κάθομαι μέσα στο αμάξι και απλώς χιλάρω με τη δύναμή μου. Κατεβά λίγο ρε. Όχι, μην το έχεις το αμάξι. Να, McLaren. Νομίζω. Still on cooldown. Έλα γρήγορα ρε. Δεν ξέρω γιατί δεν παίζω καλά τώρα. Δεν έχω καν μεγάλα γραφικά γιατί κόλλουσα έτσι. Τι να είναι. Το είπα, οι κώδικες του παιχνιδιού είναι ABCD. ABCD, EFG, 1, 2, 3, 4, 5. Πάτω να ρε. I can. Να, δες εδώ. Don't you dare. Όχι. No, I can't. Oh my god, please. Αυτό ήταν τέλειο. Έλα ρε. Γρήγορα βάλε super medkit. Γρήγορα. Και απλώς ετοίμασε όπλο κιόλας. Μην έρθει. Πήγαινε έξω από τον κύκλο. Και revive. Revive. Hacker. Πήρα το μόνο μέρος που μπορώ να πάω είναι εκεί πέρα μπροστά. Άντε. Σίγουρα θα χωρά το μου μετά. Βάλε glue wall, να έχεις glue wall ρε, τι είναι αυτό. Ο καιρός τι κάνει. Δεν ξέρω. Θυμίζει. Real. Μπρο, θέλω πάρα πολύ να πάρω το αλφα κάπου, αλλά δεν μπορώ τώρα. Γρήγορα. Ωραίος. Εδώ θα πάω. Το πίσω μου είναι. 5 kill. Πάτωνα φυγάρε. Παντού είναι. Πάτωνα ρε. Καλά, θα δω λίγο τα γραφικά μου μετά που δεν το έχω πειράξει καν. Να δω γιατί κολλάω. Έχω άτομο. Low. Είναι δύο. Σιγάρα. Τι λες ρε Πασκαλά. Αυτό γιατί το χάλασες. Γιατί. Σε πέταξε. Εξισφαίρες. Ευχαρίστως. Είναι καινούριο σνάιπερ. Μπορώ να κάνω τόσες χέντες με εξισφαίρες. Still on cooldown. Bro. Αυτό ήταν low. Let's go. Still on cooldown. Bro, μου έκανε Still on cooldown. εξάπλωσε, ξέρω εγώ, κατά λάθος και μετά μου χάλισε με το μάγκη 7 και λέω εντάξει, τώρα που είμαι καθιστός λέω εντάξει, θα νομίζω ότι είμαι νεκρός. Αλλά τουλάχιστον πήρες kill, νομίζω. Ναι, πήρα, πρόλαβα τουλάχιστον και τον πήρα. Μαλάκα είναι πίσω. Εννοώ. Αυτό το άτομο είναι πριν, είναι από πριν. Ναι, το ξέρω. Μπρο, πήγε, πρέπει να βρεις coins, οπωσδήποτε. Μόνο 200. Βρες 200, μπρο, βρες. 200. Δεν νομίζω να Ναι, βρω, είναι αλλά... μόνο μέσα στον κύκλο, ρε φίλε, στο zone πίσω. Δεν χρειάζεται, πάρε το free απλά, ρε. Still on cooldown. Ποιο φύρε. Θα κάνει μισή ώρα, μαλάκα, έχεις τα... Γιατί κόλλησα έτσι. Πάμε ρε φίλε. Bro, είσαι top 5, είναι 4v1, δηλαδή... Τι άχρηστε ρε. Δεν έβαλες blue wall. Δεν είχα. Συν 57. Ανέβηκα. Πάμε λίγο. Σίγουρα ανέβηκα, έλα. Έλα, εντάξει, ανέβηκα. Κι εγώ. Πάμε για Diamond 1 σε ένα βίντεο. Ναι. Έχω 24, εντάξει, προλαβαίνω για πλάκα.
Κιόλας 24. Οι άλλοι γνωρίζουν, να ξέρεις. Αυτό είναι μουστάρδα. A few moments later. Δεν με νοιάζει, bro. Are you serious right now? I want 2 more. Damn. Just damn. Bro, you're 5-year-old. You're 5-year-old. Only you're 5-year-old. It's showtime. Έλα λίγο. Tell me you are the... You are... Κάτσε ρε, δεν έχω βολευτεί. Battle Royale. Battle in style. Let's go to... I mean, yeah, let's go the... I don't know, Head to the vending machine. Roger. What did you say? Πάνω στο τέτοιο. No. Ναι, να πεθάνεις θέλουμε. Θες. Wait. Πάμε καμπέρα, ναι, έχω drop. Come on. Come on, boy. Πω, δεν μου είπες να αλλάξω και τον παίκτη ρε. Καλά, άστο. Άμα είναι πηγαίνω να λουτάρω. Δεν πειράζει ρε. Ναι, φύγε, μάζεψε coins. Και εγώ θα βρω το loot μου εδώ. Oh, good bad boy, you're bad boy. Nah, you're bad boy. Να, αυτό είναι το σπίτι που σκεφτόμουν για να έκανα κάτι. Ναι, θες πολύ να φάω μπάνε. I mean, yeah, you know what. Got a gun. Permanent, yes. Α, δεν είχα γιώσει και το shop. Οπότε τι να κάνω εκεί πάνω. Hey, number 1. Hi, Peter. What? Peter Griffin. Να, Still on cooldown. τέλος πάντων. I'm Bob Simpson. What's up, bro? Look Ξέρω at τι my... Still on εννοεί. cooldown. No. This is not gun. Rick and Morty. No. Still on cooldown. Gojo, yeah. This is cool. Δεν μπήκε. The best character on this anime is... Λογικό online dater. Λογικό τώρα το αγόρι της να έρθει σαν τη Μαρία ρε μπρο. You... Πέσε τώρα κάτω. No, I have the drop, sorry. You are noob. Oh, noob. Τέλος πάντων παιδιά θα σταματήσω το βίντεο μέχρι να πέσει κάτω. 2 hours later. Ωραία. Γυρίσαμε. Ωραία, κατέβα κάτω τώρα. Yeah. Let's go. Whee! Oh my god, look at the sky. The revival point. Να σου κάνω like. Yeah, baby. Wait. I hear it. Oh my god. Κάνε ρίπα. What? Δεν πειράζει, συν 12. No way, συν 17. Δεν πειράζει. Sorry. Τι είσαι 17, α ναι, εσύ είσαι λιγότερο, λογικό. Bro, έζησα περισσότερη ώρα, what do you mean? Α, είναι και ως καυτό. Έκανα εγώ όμως damage, αυτό είναι άδικο. Τέλος πάντων. Αυτό δεν είναι το βίντεο. Ή θες κι άλλο? Let's go one more. Οκ, πάμε άλλο ένα που θέλει. Αυτή δεν ήταν καν η φωνή μου όμως. Μετά από αυτό το game πάμε να παίξουμε ένα Social Islands, να τους δείξουμε τις βαφές στα οχήματα. Και μετά πάμε ένα training. Τώρα λοιπόν θα κάνουμε έναν αγώνα και όποιος κέρδισε και είναι ο καλύτερος. Οκ. Καλά, εντάξει, κοίτα. Μετά έξω, χωρίς το βίντεο, δεν πειράζει. Κοίτα, να πω την αλήθεια, θυμάσαι, έχω και εγώ κανάλι, έτσι, το θυμάσαι.
Ναι, να πω το όνομα. Όχι, καθόλου, όχι. Θα το βάλω στην περιγραφή. Όχι, εντάξει. Όχι. Κοίτα, εγγραφές δεν έχω, βιντεάκια δεν κάνω. Έχω μόνο μία εγγραφή που είναι ο Legend, που το όνομα του είναι Αστέρης, που έχει να μπει Free Fire τόσα χρόνια, ξέρω εγώ. Μόνο ένα game είχαμε μπει τελευταία και μετά βγήκε. Έχει χαθεί αυτό, δεν ξέρουμε τώρα. It's showtime. Βρήκαμε το δίδυμο αδερφό του πάλι, αλλά με άλλους κυριαρχούς. Τι λες? Ναι, έχεις εξηγήσει στα παιδιά που έχουμε βρει το δίδυμο αδερφό σου. Battle Royale. Ah. Battle in style. Τώρα αυτά έχει περάσει πολύ καιρό, δεν πήρες. Τέλος πάντων, το είπες εσύ. Λοιπόν, πάμε άμα είναι factory και καθόμαστε εκεί άμα είναι και έτσι άμα θες κατέβα και παρελού, ξέρεις τώρα. Ναι. Εσύ θα είσαι στα άσπρα. Ναι, και άμα θέλω κατεβαίνω έρχομαι. Let's do this. Να πάω στο tower, λες. Κακή ιδέα. Δεν ξέρεις ποτέ, δεν βλέπω ακόμα να πέφτουνε. Καλά, μόνο... Hot drop. Stay alert. Καλά, άμα θες πήγαινε. No, stay here. Bro, what is this? Oh my god. Αυτό το αλεξίδο. What's up? Got a gun. Be careful. Έχει όπλο τύπα εδώ. Μην πεθάνεις. Yeah, good. You got a gun. Wow. Yeah. Α, κολλάς εσύ ρε. No, don't like it. Oh my god. Σου έρχεται μάλλον. Ναι, εννοώ. Σου έρχεται μικρέ, σου έρχεται. Μικρέ. Την ίδια ηλικία είμαστε, τέλος πάντων. Εγώ όμως και πάλι. Σε λίγο καιρό θα σε περνάω πάλι. Σε λίγο καιρό. Δεν λέμε ονόματα. Το κάνω beat. Δεν κάναμε promote. Τι στο καλό. Bro, are you sure one now? Are you sure one now? Κάτσε, που είναι, ένα λεπτό να στείλω και όσοι και να μείνω. Πού είναι? Να κάνω λίγο το nice speed. No. Μισό λίγο. Δεν ξέρω εδώ. Bro, what I'm doing? Yo, what the... I want to give you a permanent ban. Yeah, I want it. Τέλος πάντων, ναι, έστειλα τώρα μήνυμα. Yeah. Σε ένα προσωπικό άτομο που δεν πρέπει να το ξέρει κανείς. Still on cooldown. Still on cooldown. Help me! Τι να κάνω ρε φίλε. It's okay. Συν 5. Όχι, δεν πειράζει. Άλλη φορά. Ναι, δεν βλέπουμε όλοι ότι δεν είμαστε καθόλου σε κακή κατάσταση. Σε φάση. Hackers. Τι λένε είναι αυτό, wow. Πήραμε μείον. Τέλος πάντων, θα το κλείσω τώρα ρε άμα είναι. No. Πάμε ένα training. Να τους δείξουμε και λίγο το έμπο. Ναι, άχρηστο, ορίστε, πήρα το Monster Truck τώρα. Ωραία, πάμε. Καλά, εγώ το έχω ήδη. Πάμε για αγώνα, έλα. Να, it's okay. Κράτα το live, πάμε για αγώνα. Live. Ναι, βίντεο, ό,τι κι αν είναι, πάμε. Ναι, τέλος πάντων. Πάμε για αγώνα. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο. Όσοι το παρακολουθήσατε, ευχαριστώ πολύ. Όσοι θέλετε, κάντε like, εγγραφή και γεια σας.